τι γίνεται. Πάει η βροχή. Και εμείς είμαστε εδώ σπιτάκι μας αγκαλίτσα. Αγριεύομαι λίγο με αυτόν τον καιρό. Έλα, ηρέμησε. Όλα θα πάνε καλά. Όλα θα στρώσουν σιγά σιγά. Εμείς έχουμε ένα στον άλλον. Έχουμε και το παιδάκι μας. Να είχαμε και την ησυχία μας. Ζάχαρη θα περνούσαμε. Τι είναι αυτό, Παναγία μου? Τι να είναι ρε μωρό μου, ο τρελός του χωριού. Τι σου λέγα, ο Μποξεράκης. Τι θες τέτοια ωραία εδώ, Λουκά? Κοιμάστε. Κοιμόμασταν. Τώρα μας ξύπνησες στο εξωπαθιό. Είμαι άστεγος και περιπλανόμενος. Ηλίθιος είσαι και σαντιστής. Ο Τουργένιεφ λέει... Ο Τουργένιεφ. Ευτυχισμένος όποιος μια τέτοια νύχτα έχει ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι του και μια φωτιά για να ζεσταθεί. Καλά νύχτα τώρα και με μοιάζει καθόλου. Μακάρι να το εννοείς, κακομοίρη μου, γιατί έτσι και με ξυπνήσεις θα σε πλακώσεις στο ξύλο. Γιατί σκέψεις, Νικόλα? Χριστέ μου, τα πάθη σου. Άμα δεν έχω την ώρα δίπλα μου δεν μπορώ να κοιμηθώ. Ούτε κι εγώ την τύχη μου μέσα. Και ένα πράγμα εντωμεταξύ, ένα πράγμα με το που πάω να κοιμηθώ εκεί. Λες κι είσαι συνεννοημένος. Και εσύ και η Δάφνη στο πιο γλυκό σημείο. Λες και το βάλατε σημάδι. Ενώ εμένα η ώρα μου δεν ξυπνάει ποτέ. Τότε κάναμε ένα τραγικότατο λάθος. Εγώ έπρεπε να παντρευτώ την ώρα και εσύ έπρεπε να παντρευτείς τη Δάφνη. Είμαι τόσο τυχερός. Τόσο ευλογημένος. Εγώ είμαι τόσο γκαντέμις και τόσο νησταγμένος. Έλα. Πολλά τι κάνεις με το καδρόνι? Τι κάνω, εντύπωση κάνω. Πολλά. Δεν πας εσύ καλύτερα στο καναπέ? Τι είμαι εγώ, Δάφνη, Λουκάς? Μη λες αυτό το όνομα, σε παρακαλώ. Άρε Βενέτη, δεν θα σε πιάσω στα χέρια μου. Ούτε επώνυμο, ναι. Άφη μη να πω. Τέτοια προδοσία. Και από ποιον? Από ποιον? Από ποιον? Από το Λουκά Βενέτη. Να πούμε καμιά κουβέντα λίγο χαμηλόφωνα όμως, και όχι κλάματα. Μα όνομα το καταντήσετε το υπέρδιπλο. Έλα μωρέ Λουκά! Εσύ! Αυτό έχει ρεύμα! Δεν το πιστεύω! Είσαι τρελή! Δεν το είχα! Τι θες ρε? Έβαλες ρεύμα ρε! Σου είπα, μετά τη δύση του ηλίου απαγορεύεται η διέλευση εδώ πέρα.